Πράγματι, είναι ένα θέμα το οποίο είναι στις βασικές προτεραιότητες και τις δικές μου, όχι τώρα, εδώ και 2 χρόνια που σχεδόν... Γνωρίζω και το έχουμε συζητήσει πολλές φορές και την αγωνία σας, αλλά και... μαζί και... Ναι, ναι. Μάλιστα, και έχει απασχολήσει αρκετά όλο το δημοσιογραφικό κόσμο, αλλά και κάθε φορά που κάποιος από το Υπουργείο ερχόταν εδώ, νομίζω ήταν στα κύρια θέματα των συζητήσεων και των συντεύξεων τύπου. Ωστόσο, δεν έχουμε καταφέρει ακόμη να το βάλουμε μπροστά, να το πω έτσι. Ναι. Κάνουμε μια προσπάθεια, συνεχώς προσπαθούμε όλο αυτό το διάστημα, αλλά δυστυχώς επηρεαζόμαστε και από τις γενικότερες εξελίξεις. Θα σας πω πολύ απλά ότι όσες φορές κατέβηκα στο Υπουργείο και στη Διεύθυνση Ψυχικής Υγείας να συζητήσω το θέμα, αυτό που έχω αντιμετωπίσει υπάρχει καλή διάθεση από όλες τις εκάστοτες ηγεσίες του Υπουργείου, αλλά... Δεν υπάρχουν χρήματα. Και δεν υπάρχουν και προσλήψεις. Δεν υπάρχουν τα χρήματα για την λειτουργία. Και για την πρόσληψη του προσωπικού, γιατί απαιτείται 4 άτομα για την πλήρη λειτουργία έτσι όπως έχει σχεδιαστεί το συγκεκριμένο κτίριο. Και σύν της άλλης, αυτό που ήθελα να πω και ότι επηρεαζόμαστε από το εξωτερικό περιβάλλον, πέρα από την ύφεση που υπάρχει γενικότερα και την αδυναμία του δημοσίου εύκολα να προχωρήσει είτε στις προσλήψεις είτε στη διάθεση των χρημάτων, είναι ότι σε 21 μήνες που είμαι εγώ στη θέση αυτή, έχουν αλλάξει 5 υπουργοί υγείας. Μάλιστα. Και 5 υφυπουργοί υγείας. Καταλαβαίνετε ότι μέχρι να ενημερωθεί ο καθένας, να γνωρίζει το θέμα, να καταλάβει. Και δεν έχει μόνο το θέμα του πολυδύναμου, έχει θέματα από όλη την Ελλάδα. Με αποτέλεσμα να μπλοκάρουμε λίγο στο διαδικαστικό. Τώρα όμως νομίζω ότι έχουμε φτάσει στην τελική ευθεία, γιατί είναι στενά και τα χρονικά περιθώρια. Και θα πρέπει να το βάλουμε μπροστά. Έχουμε κάνει τις συζητήσεις και με το ΚΕΦΕΑ. Ναι. Είναι κάτι πολύ κοντά, είναι παρεμφερές με το σκοπό που έχει γίνει το κτίριο. Και τουλάχιστον να μπορέσουμε να το... Είχαμε συμφωνήσει εδώ και καιρό, εδώ και 1 χρόνο με το ΚΕΦΕΑ και προσπαθούμε να δούμε αν θα μπορέσει το ΚΕΦΕΑ να μπει και να λειτουργήσει από το κτίριο έστω και έτσι. Ο κύριος Παπαχρήστος ήταν ιδιαίτερα αισιόδοξος την Παρασκευή που μιλήσαμε. Από δική μου μεριά υπάρχει όλη διάθεση. Ωστόσο, επειδή είναι ένα θέμα που ξεφεύγει και το πηγαίνει, να το πω έτσι, και παραπέρα, θα πρέπει να έχουμε και την έγκριση της υγειονομικής περιφέρειας όπως και το Υπουργείο. Μάλιστα. Εγώ έχω τη διάθεση και θα ενημερώσω και την υγειονομική περιφέρεια και το Υπουργείο, όπως είχαν ενημερωθεί και στο παρελθόν, ότι από τη στιγμή που είναι κοινό το κτίριο και μέχρι να μπορέσουμε να βρούμε τα κονδύλια ώστε να εξασφαλιστεί η λειτουργία όπως περιγράφηκε, αρχικά στον αριθμό σχεδιασμό να μπορέσει να μπει μέσα το κάποιο παρεμφερή φορέα. Ακριβώς. Μάλιστα. Νομίζω ότι είναι κοινή λογική, κυρία Μιχαήλ. Δεν πρέπει κάποιο να είναι εξειδικευμένο, να είναι μάνατζερ ιατρικών υπηρεσιών, διοικητή νοσοκομείου για να καταλάβει. Νομίζω ότι ο καθένα θα έπρεπε το ίδιο. Πότε θα συναντηθείτε με την νέα ηγεσία του Υπουργείου Υγείας? Δεν έχω κάποια ενημέρωση, κυρία Μιχαήλ. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα. Ναι. Θα χρειαστούν κάποιες μέρες βέβαια για να συναντηθείτε και εσείς με τον κύριο Ξανθόπος και οι υπόλοιποι διοικητές και να δούμε τι θα γίνει και με το γνωστό εντός εισαγωγικών θέμα της αλλαγής των διοικήσεων του νοσοκομείου. Είναι ένα θέμα που από την αρχή της χρονιάς είναι στην επικαιρότητα. Έχει περάσει από 40 κύματα και δυστυχώς μας εμποδίζει και εμάς ως διοικητές να λειτουργήσουμε σωστότερα μάλλον τα νοσοκομεία. Μάλιστα. Για πάμε στο δώρο ζωής. Σε αυτό το κλίμα της αβεβαιότητας καταλαβαίνετε ότι μέσα σε ένα τέτοιο πολυσύνθετο, πολυδιάστατο οργανισμό οι ισορροπίες είναι λίγο ιδιαίτερες και πρέπει σε αποφάσεις, παίρνουμε και εμείς αποφάσεις πιο όχι μακροπρόθεσμες. Δεν προχωρούμε έργα τα μακροπρόθεσμα, να το πω έτσι. Ιδιαίτερες και λεπτές και ιδιαίτερα σημαντικές, θα τόνιζα εγώ, και σίγουρα η αβεβαιότητα δεν εξυπηρετεί κανέναν. Πάμε στο δώρο ζωής για τους πολίτες της περιοχής των Τζουμέρκων. Ήταν μέσα στα δυσάρεστα που υπάρχουν και αρκετά ευχάριστα, και ένα από αυτά ήταν αυτή η πράξη κοινωνικής αλληλεγγύης και κοινωνικής ευαισθησίας από την κυρία Μαρία Ζαρμπαλά από τους Καλαρίτες, η οποία δώρησε ένα στενοφόρο για τις ανάγκες του Κέντρου Υγείας Πρεμάντων στη μνήμη του αδερφού της και της αδερφής της. Έγινε μια τελετή παραλαβής και αποδοχής της δωρεάς το προηγούμενο Σάββατο. Παρουσία του Περιφερειάρχη του κ. Ταχρημάνη, του υποδιοικητή της Υγειονομικής Περιφέρειας του κ. Κωνσταντιώτη, του Δημάρχου του κ. Σεμπελέ, του Διευθυντή του Κέντρου Υγείας του κ. Μπατζή, αντιδημάρχων, δημοτικών συμβούλων, πολιτών της περιοχής. Ήταν κάτι συγκινητικό. Πραγματικά είναι σημαντικό σε αυτή την εποχή. Αποκτά μεγαλύτερη αξία η ενέργειά της, αν αναλογιστούμε τις γενικότερες οικονομικές συγκυρίες. Σωστά, και πάλι ο ιδιωτικός φορέας έφερε ένα καλό.
σίγουρα. Και όπως επίσης ότι τα χρήματα που μιλάμε για μερικές δεκάδες χιλιάδες ευρώ προέρχονται από το υστέρημα και τους κόπους ζωής ενός ανθρώπου. Μάλιστα. Ήταν παρούσα. Η ευεργεσία είναι κάτι το οποίο νομίζω στην Ήπειρο είναι ένα συχνό φαινόμενο για αιώνες. Εμείς στο νοσοκομείο έχουμε αρκετά κλειδοδοτήματα. Δεχόμαστε δωρές, χειριζόμαστε δωρές και σε αυτό το διάστημα που εγώ είμαι διοικητής εδώ έχουμε δεχθεί αρκετές δωρές και είναι χαρά μου που υπάρχει κόσμο και εύχομαι να βρει το παράδειγμα της αρκετούς μιμητές. Μάλιστα. Θα σας ευχαριστήσω για τη σημερινή ενημέρωση και συζήτηση. Θα τα ξαναπούμε σύντομα.